Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Τετάρτη σήμερα 27 Ιανουαρίου του 2016 και η εκπομπή πρώτη έκδοση της τηλεόρασης Ωμέγα και πάλι κοντά σας με ειδήσεις, σχόλια, ρεπορτάζ και συνεντεύξεις. Να υπενθυμίσουμε τον τρόπο με τον οποίο μπορείτε να έχετε επικοινωνία μαζί μας. Το τηλεφωνικό μας κέντρο, το οποίο μπορείτε να καλείτε ανά πάσα στιγμή, 22 41 200 121, και η ηλεκτρονική διεύθυνση όπου μπορείτε να στέλνετε εκεί τα γραπτά μηνύματά σας και την δισογραφία, πρώτη έκδοση @omegatv.net. Να υπενθυμίσουμε ακόμα ότι μπορείτε να μας παρακολουθείτε και μέσα από το διαδίκτυο, και αυτό μπορείτε φυσικά να το κάνετε όπου και αν βρίσκεστε σε κάθε μήκος και πλάτος της γης, είτε μέσα από τον ηλεκτρονικό σας υπολογιστή, είτε το λάπτοπ, το iPad, το tablet, ακόμα και το κινητό σας τηλέφωνο, πληκτρολογώντας απλά το www.omegatv.net. Να πούμε ότι σήμερα είναι Διεθνής ημέρα μνήμης των θυμάτων του Ολοκαυτώματος και να πάμε τώρα να δούμε και την επικαιρότητα των πρωτοσέλιδων των τοπικών εφημερίδων. Δεν έχουμε εορτάζοντες, θα πάμε λοιπόν στα πρωτοσέλιδα να δούμε την επικαιρότητα. Η εφημερίδα Δημοκρατική της Ρόδου άνοιξαν χαρτιά για το ασφαλιστικό. Βέβαια δεν ξέρω αν παρακολουθήσατε χθες τη συζήτηση στη Βουλή, ήταν το έλα να δεις βέβαια. Τσίπρας, η αντιπολίτευση δεν καταθέτει προτάσεις, το ασφαλιστικό δεν είναι βιώσιμο, για να πληρωθούν οι συντάξεις του 2016 χρειάζονται πρόσθετοι πόροι 980 εκατομμύρια ευρώ. Αν δεν ανατραπεί η πορεία, οδηγούμαστε σε κατάρρευση των ταμείων. Κυριάκος Μητσοτάκης, το ασφαλιστικό ήταν βιώσιμο μέχρι το 2060 και μετά ήρθατε εσείς. Ποιες είναι οι προτάσεις του Τσίπρα και Μητσοτάκη για την επίλυση του προβλήματος? Αναρμόδιος ο Δήμαρχος για να καλέσει την αστυνομία. Αναφορικά με την συνεδρίαση της Παρασκευής, το δημοσίευμα. Χατζής Χατζηφθήμη, προσφάτη Χατζηδιάκο, διακατέχεστε από μανία καταδίωξη από φανταστικούς εχθρούς. Γιώργος Υψηλάντης προς Δήμαρχο, Δημοκράτης είσαι όπως σε βλέπω ή όπως με βλέπεις. Στράτος Καρίκης, διχαστικός ο Δήμαρχος. Αυτά βέβαια σε επιστολές που εστάλησαν. Όπως ανακοινώθηκε σε συνεδρίες του ΕΒΕΔΑ, ενισχυτικά τα μηνύματα για την εξέλιξη της φετινής σεζόν. Το μεταναστευτικό είναι ο κυριότερος ανασταλτικός παράγοντας για τις κρατήσεις. Παρουσιάστηκε στην Αθήνα τριετές στρατηγικό σχέδιο ανάπτυξης του τουρισμού από την περιφέρεια. Συνεχίζουν τις κινητοποίησεις με τρακτέρ στους δρόμους οι αγρότες της Ρόδου. Ο Εμπορικός Σύλλογος Ρόδου προσφεύγει στα δικαστήρια για τον δημοτικό φόρο. Γιάννης Παπαβασιλείου, ξενοδόχος, φορολογικό και το ασφαλιστικό θα έχουν επιπτώσεις και στα ξενοδοχεία. Ένας 75χρονος σήμερα δόκιμος μόναχος κατηγορείται για προσβολή της γενετήσιας αξιοπρέπειας ανήλικων παιδιών. Και μη χειρότερα. Ήμια 20 χρόνια. Το πάθημα ακόμη δεν έγινε μάθημα. Μινάς Χατζημιχαήλ, hot spot στην ΚΟ, οι μάσκες έπεσαν. Ενώπιον του μεικτού ορκωτού, 50χρονος Ολλανδός σε δίκη για κατάχρηση σε ασέλγεια ανηλίκων. Πάμε να δούμε και το πρωτοσέλιδο της εφημερίδας Ροδική, κυρίες και κύριοι. Επιμένουν δυναμικά οι αγρότες της Ρόδου. Ο υπέρτιτλος της εφημερίδας, συμβολική διαμαρτυρία χθες των αγροτών που έφτασαν με τρακτέρ στο νοσοκομείο για να καταδείξουν τα προβλήματα που υπάρχουν. Στη συνέχεια έκλεισαν και για μία ώρα τη Ρόδου Λίνδου. Παρουσιάστηκε χθες και στην Αθήνα πλάνο τριετίας για τον τουρισμό στα νησιά. Πρωταγωνιστικό ρόλο διεκδικεί η περιφέρεια Νοτίου Αιγαίου. Με στόχο τη δημιουργία ενιαίας ανταγωνιστικής τουριστικής ταυτότητας και την ενίσχυση θέσης στη διεθνή τουριστική βιομηχανία, η περιφέρεια Νοτίου Αιγαίου παρουσίασε χθες το τριετές στρατηγικό σχέδιο ανάπτυξης τουρισμού σε συνεργασία με το Σύνδεσμο Ελληνικών Τουριστικών Επιχειρήσεων, τον ΣΕΤΕ, το γνωστό ΣΕΤΕ. Αποτελώντας το δυναμικότερο όχημα του ελληνικού τουρισμού, καθώς το Νότιο Αιγαίο υποδέχεται το 25% περίπου των διεθνών αφήξεων και το συγκεντρώνει το 30% των τουριστικών εσόδων. Η περιφέρεια Νότιο Αιγαίου δημιουργεί μια ενιαία επικοινωνιακή ομπρέλα για το σύνολο των νησιών. Και δεν είναι λίγο, βλέπετε το 25% των τουριστών και το 30% των εσόδων. Το 1/3 των εσόδων της χώρας από τον τουρισμό είναι εδώ στο Νότιο Αιγαίο. Ερώτηση για τις ζημιές που προκαλούν τα ελάφια. Σε πλήρη απόγνωση Ροδίτης απειλεί ότι θα αυτοκτονήσει λόγω της αναλγησίας του κράτους. Για άλλη μια φορά, το κράτος απρόσωπο. Απαντήσεις Υψηλάντη για Χατζηφθημίου στο Δήμαρχο
και Χατζηευθυμίου στο Δήμαρχο, ανεβαίνουν οι τόνοι οι αντιπαραθέσεις στο Δήμο Ρόδου. Ο Καρπάθιος πατέρας του χρόνου, από τις πιο σημαντικές προσωπικότητες ο Δημήτρης Ματσάκης. Ο ψεύτης και ο κλέφτης τον πρώτο χρόνο χαίρονται, ανακοίνωση της Νέας Δημοκρατίας Νοτιού Αιγαίου για την συγκυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ και ΑΝΕΛ. Δεμάτια μεσανός στις παραλίες μάλλον έφτασαν εκ Τουρκίας και προκάλεσαν έντονο ενδιαφέρον. Να πούμε ότι δεν μαζεύτηκαν και είχε γεμίσει η θάλασσα άχυρα. Τι να πεις. Βαρύ πένθος για το Σταύρο Ηρακλήδη. Πιο φτωχή είναι από χθες η αθλητική οικογένεια του νησιού μας, καθώς ο γνωστός συντάκτης έφυγε από τη ζωή σε ηλικία 68 ετών μετά από γενναία μάχη με την Επάρατο. Ακονίζει τη γραμμή κρούσης ο Ιάλισσος, τον 24χρονο επιθετικό Γιάννη Μαρίνου, που αγωνιζόταν στον Παναργιακό. Απέκτησαν οι πρωταθλητές και ταυτόχρονα επανέφεραν στις τάξεις τους τον Γιώργο Λύρα. Αυτά λοιπόν και από την εφημερίδα Η Ηρωδιακή, κυρίες και κύριοι. Έτσι καταγράφεται η επικαιρότητα εδώ στα Δωδεκάνησα από τα πρωτοσέλιδα των καθημερινών τοπικών εφημερίδων. Και να πάμε τώρα στο διατάφτα, κυρίες και κύριοι, και το θέμα που δημιουργήθηκε από την προηγούμενη Παρασκευή και ακολούθησαν βέβαια μπαράζ επιστολών από το Δήμαρχο και από τους επικεφαλείς των παρατάξεων τους μείζωνος πλειοψηφίας και μειοψηφίας του Δημοτικού Συμβουλίου για το θέμα ότι έγινε η συνεδρίαση όχι μόνο και κλεισμένων των θυρών, βέβαια, όπως λένε οι ίδιοι, αλλά και με την παρουσία ισχυρής αστυνομικής δύναμης, κάτι που δεν θεωρείται δημοκρατικό. Αν και βέβαια να πούμε ότι τόσο και η αντιπροσωπεία των αγροτών αλλά και των κατοίκων που διαμαρτυρόντουσαν έντονα έξω από το Δημαρχείο ήταν παρόντες μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Βέβαια ήταν και η πρώτη συνεδρίαση της χρονιάς, ήταν και η κοπή της πίτας και την ώρα βέβαια που έδιναν ευχές ο Δήμαρχος γινόταν ό,τι γινότανε. Τώρα για όλα αυτά ο Δήμαρχος, τουλάχιστον για τις επιστολές, δίνει απαντήσεις σε πολύ ήπιο τόνο και σαφώς δεν θέλει να συνεχίζεται αυτή η διαδικασία όπως φαίνεται και όλα αυτά που γράφησαν μέσω επιστολών και απαντήθηκαν καλά θα ήταν να συζητηθούν μέσα στην αίθουσα συνεδριάσεων του Δημοτικού Συμβουλίου για να μην αποχωρεί η μειοψηφία όπως είπε χαρακτηριστικά. Πάμε λοιπόν να δούμε τις δηλώσεις του Δημάρχου και θα επανέλθουμε και έχουμε και άλλα θέματα. Επειδή ούτε του χαρακτήρα μου είναι, ξεκινώ με τους συναδέλφους, τους επικεφαλείς των παρατάξεων. Την απάντηση την οποία φέρετε ότι έδωσα εδώ, την απέτησαν και οι 29 σύμβουλοι μου ότι έπρεπε να δοθεί μια απάντηση και λόγω και αν θέλετε του ότι έφυγα εσπευσμένα και ακόμα έβλεπα το κείμενο μέσα στο αεροδρόμιο, κακώς φάνηκε ότι ο Δήμαρχος είναι αυτός που απαντά στους επικεφαλείς. Εκείνοι που απαντούσαν ήταν οι 29 σύμβουλοι μου και εννοείται βέβαια ότι εκφράζουν και εμένα απόλυτα και πριν και μαζί με αυτούς και εγώ. Ήταν μια οφειλόμενη απάντηση. Μέσα στο Σαββατοκύριακο ακούστηκαν πολλά, παραποιήθηκαν ακόμα περισσότερα από μερικές μερίδες είτε στο προφορικό, είτε μέσα από τα μέσα τα ηλεκτρονικά, είτε μέσα από ιστοσελίδες, είτε μέσα από το Facebook. Ήταν μια απέτηση λοιπόν και των συνεργατών μου και εμένα και φίλων που έπρεπε να δώσω την δική μας άποψη, αν θέλετε, που λέω εγώ την πραγματική διάσταση του θέματος όσον αφορά τη συνεργασία με τη μειοψηφία. Είδα μια απάντηση, δεν πρόλαβα να τη δω για να είμαι ειλικρινής πλήρως, αλλά δεν προτίθεμαι και να δώσω συνέχεια ούτε να αναλωθούμε με ένα ατελείωτο χαρτοπόλεμο επιστολών, αντεπιστολών και απαντήσεων. Εκείνο που ξέρετε πολύ καλά είναι ότι ο Δήμος μας έχει τεράστιες απαιτήσεις, έχει τεράστιες υποχρεώσεις, πρέπει να δούμε μπροστά. Την έκκληση την έκανα πρώτος στην πρώτη συνεδρίαση του 2016 ότι θα πρέπει να συνεργαστούμε και νομίζω ότι η μεγαλύτερη και κυρίαρχη συνεργασία είναι μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Για παράδειγμα, όσο πρόλαβα να δω, είδα μια οδηγία σε τοπική εφημερίδα, οδηγίες προς ναυτιλωμένους και ο κύριος Χατζηευθυμίου μου καλοπροαίρετα λέω εγώ, λέει την άποψή του πώς θα πρέπει να πορευτούμε στο θέμα του Πρωτούρ και υποδεικνύει δύο λύσεις. Εάν είχε μείνει στη συνεδρίαση εκείνο το βράδυ, θυμάστε ότι ένα από τα θέματα
που είχαμε να συζητήσουμε ήταν η τροποποίηση του καταστατικού του Πρωτούρ. Δεν μπορώ λοιπόν να το συζητήσω μέσω του τύπου ή να πάρω οδηγίες μέσω του τύπου. Αυτή ήταν η πρόταση και του Δημάρχου και της Δημοτικής Παράταξης, της Δημοτικής Αρχής να πω καλύτερα, όσον αφορά το χειρισμό αυτού του θέματος. Και άλλα θέματα νομίζω έχουν και έρθει προς συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Εκεί είναι το κορυφαίο πολιτικό όργανο που πρέπει να συζητούνται και να ακούγονται όλες οι απόψεις. Φυσικά και είμαστε σε, να σας πω, δεν έχω να πω ότι δεν ακούω ή δεν συνεργάζομαι, είμαστε διαθέσιμοι να συνεργαστούμε ή οτιδήποτε, αλλά υπάρχει μία διαδικασία. Το λένε και οι συνάδελφοι, γίνεται η όποια επεξεργασία των όποιων θεμάτων, είτε μέσα στα όργανα της Επιτροπές, είτε μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Επομένως, δεν πρόκειται να δώσω εγώ προσωπικά κάποια συνέχεια, μα όσες επιστολές και αν απευθύνουν οι συνάδελφοι. Εκείνο που θα έλεγα είναι, θεωρώ αδιανόητο να βγαίνουν μέσω του τύπου κάποιες υποδείξεις ή κάποιες απόψεις ή κάποιες προτάσεις όταν ήταν θέματα που μπορούσαν και έπρεπε να συζητηθούν δημόσια μέσα σε ένα Δημοτικό Συμβούλιο και όχι μέσα από την γραπτή διαδικασία μέσα στον τύπο. Σταματάω εδώ έτσι για να μην δώσω άλλη συνέχεια. Αυτό όμως που σας καταλογίζουν οι επικεφαλής των παρατάξεων είναι ότι κάποια σημαντικά ζητήματα που αφορούν το Δήμο της Ρόδου και το νησί δεν τίθενται σε διαβούλευση μαζί τους και δεν τους ενημερώνετε όπως είχατε υποσχεθεί ότι θα τους καλούσατε σε τακτά να μην επανέλθω. Θα το σταματήσω. Όχι, ακούστε. Θα το σταματήσω εδώ. Όσοι ήσασταν στο Δημοτικό Συμβούλιο εκείνης της ημέρας, νομίζω ότι πήρατε μία απάντηση. Δεν ξέρω αν ο κύριος Χατζιευθυμίου καλούσε τον κύριο Γιαννόπουλο στο γραφείο του. Δεν το γνωρίζω. Ούτε αν ο κύριος Κουσουρνάς καλούσε τον κύριο Χατζημάρκο στο γραφείο του. Εμείς ακολουθούμε ό,τι προβλέπουν οι διαδικασίες. Όσα θέματα πρέπει να μπουν στις αρμόδιες επιτροπές, είτε λέγεται ποιότητα ζωής, είτε λέγεται Οικονομική Επιτροπή, είτε λέγεται Επιτροπή Διαβούλευσης. Άλλωστε το είδα και σε μια τις απαντήσεις των συναδέρφων και το επικροτώ, ότι εμείς έχουμε την ευθύνη και της εισήγησης των θεμάτων και της επεξεργασίας. Η μειοψηφία έχει ένα συγκεκριμένο ρόλο να ασκεί να καταθέτει τις απόψεις τους, να τις σεβόμαστε εφόσον συμφωνούμε και είναι προς την ίδια κατεύθυνση με εμάς, και εμείς θα έχουμε την ευθύνη της υλοποίησης των όποιων δράσεων και των έργων. Δεν συνδιοικούμε ή όπως γράφουν δεν συγκυβερνούμε. Η ρόλη είναι ξεκάθαρη και διακριτή. Εννοείται ότι θα εκτιμήσω και τις θέσεις και τις προτάσεις των συναδέρφων, πολλό μάλλον όταν αναπτύσσονται μέσα σε ένα Δημοτικό Συμβούλιο. Όταν όμως σε 3 συνεχόμενες συνεδριάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου αποχωρείς, τότε τι άλλο να ζητήσω και ποια άλλη συνεργασία. Εγώ το δήλωσα την πρώτη μέρα στο Δημοτικό Συμβούλιο ποια είναι η πρόθεση της Δημοτικής Αρχής στα θέματα αυτά. Αυτά λοιπόν όσον αφορά την απάντηση για τις επιστολές, κυρίες και κύριοι, από το Δήμαρχο της Όδου Φώτη Χατζηδιάκο. Όμως αναφέρθηκε ο Δήμαρχος στην σημερινή του συνέντευξη και στο θέμα των επεισοδίων και γιατί ζητήθηκε η προστασία από την αστυνομία. Να πάμε να το παρακολουθήσουμε. Δεν θα χρειαζόντουσαν να περάσουν κάποιες μέρες για να σας πω τις σκέψεις και τα συναισθήματά μου, τα οποία νομίζω ότι έγιναν έκδηλα φανερά εκείνη την ώρα που έδινα τις ευχές. Φυσικά και σε καμία περίπτωση δεν θα ήθελα την ώρα που ήταν μία σεμνή, σύμφωνα με το έθιμο τελετή, η πρώτη συνεδρίαση του χρόνου, να υπάρχουν διαμαρτυρόμενοι συμπολίτες μου έξω από την αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου. Να ξέρετε λοιπόν ότι είχα ζητήσει να έρθει μια αντιπροσωπεία να συζητήσουμε όταν με ενημέρωσαν ότι θα έρθουν στο Δημοτικό Συμβούλιο. Είχε προηγηθεί πριν μία εβδομάδα μία αντίστοιχη καταδρομική ενέργεια, όπως με πληροφόρησε η αστυνομία, όταν έλειπα εγώ, όταν επιχειρούσαν μερικοί θερμόαιμοι, και τα έχετε στις τηλεοράσεις, να ανέβουν με τα μηχανοκίνητα μέσα 4x4 στα σκαλοπάτια του Δημαρχείου. Αυτό δεν τιμά τον πολιτισμό μας, ούτε
νομίζω ότι εκφράζει το μέσο Ροδίτη. Είναι αυτονόητο ότι ο καθένας έχει το δικαίωμα να παρευρίσκεται μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, να καταθέτει τις θέσεις, τις απόψεις του. Και φυσικά δεν μπορώ να το αρνηθώ σε κανένα, όπως βλέπετε ότι και εδώ, παρότι κάποιοι το αμφισβητούν, μπαινοβγαίνουν και έρχονται καθημερινά, είτε με ραντεβού, είτε χωρίς ραντεβού, όποιος έρθει έξω στην πόρτα και στο διάδρομο, στο Δημαρχείο, στο Δημάρχου, μπαίνει μέσα έστω και για λίγο να πει είτε τη σκέψη του, είτε τις προτάσεις του, είτε να εκφράσει τα παράπονά του ή να υποβάλει το αίτημά του. Δεν αρνήθηκα ποτέ και σε κανέναν την προσωπική επαφή. Οπωσδήποτε λοιπόν δεν με ικανοποιούσε το ότι κάποιοι συμπολίτες μας, ανεξάρτητα αν λίγοι, πολλοί, είτε εκνευρισμένοι, είτε θυμωμένοι, είτε παραπονούμενοι, δίκαια ή όχι, θα το κρίνουν άλλοι και όχι εγώ. Δεν θα το ήθελα να γίνει αυτό. Όμως, εάν κάποια στιγμή έχετε ένα δεδομένο ότι την προηγούμενη εβδομάδα χωρίς καμιά προειδοποίηση ήρθαν να κάνουν φασαρία χωρίς να συζητήσουν. Την ίδια ημέρα το πρωί, ο ίδιος ο αγαπημένος μου ο πρόεδρος του Κοσκινού είχε γράψει, είχε δηλώσει σε μέσο ενημέρωση ότι θα έρθουμε και θα γίνει της κακομοίρας. Δεν τα βλέπω μόνο εγώ, τα βλέπουν και οι εισαγγελείς, τα βλέπουν και οι αστυνομικοί που έχουν την ευθύνη της εύρυθμης λειτουργίας του συνόλου της κοινωνικής ζωής και της μεταξύ μας συνύπαρξης και συμπεριφοράς. Όταν λοιπόν θα θυμηθείτε, γιατί ήσασταν παρόντες ή παρούσες, το πώς έγιναν τα επεισόδια επί Δημαρχίας Κουσουρνά, αν θέλετε για το ίδιο θέμα, με φωτιές έξω, με καταλήψεις, με προπυλακισμούς, όταν αναγκάστηκε ο Δήμαρχος να απευθύνεται μέσα στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου με ντουντούκα παρακαλώ στα πλήθη, καταλαβαίνετε ότι δεν προάγεται ο πολιτισμός. Να πω και κάτι άλλο, μερικοί περίμεναν από αυτή τη διαδικασία να χυθεί αίμα, να πέσει ξύλο, να απαξιωθεί ο Δήμαρχος και η Δημοτική Αρχή. Ο Δήμαρχος θα μπορούσε και το έχει κάνει και σαν αντινομάρχης, σαν αντιπεριφερειάρχης, να πάει ο ίδιος μέσα στους συμπολίτες και να το κουβεντιάσει. Φτάνει να υπήρχε καλοπροαίρετη διάθεση. Και το ίδιο είχα πει και στους αστυνομικούς και το έχω κάνει. Το θυμάστε πάρα πολύ καλά και με διαδηλώσεις των μεταφορέων και με των ταξιτζίδων και άλλων κοινωνικών τάξεων, γιατί είναι και συμπολίτες μου και φίλοι μου και γνωστοί μου και ξέρω και το εύλογο των αιτημάτων τους. Αυτό λοιπόν δεν μπορούσε να διασφαλιστεί και είχαμε δει προηγούμενα ότι υπήρχε μία τάση να μην θέλουν να συζητήσουμε όπως πρέπει να συζητήσουμε. Αυτό ήταν αυτό που βάρινε και έπρεπε να ληφθούν αυτή, αν θέλετε, η σκληρή απόφαση, την οποία τονίζω και πάλι, η ενημέρωση που έχω, ότι οι συμπολίτες μας όταν τους είπανε ότι μία αντιπροσωπεία και των αγροτών και των συμπολιτών μας που διαμαρτυρόντουσαν θα έμπαινε μέσα στην αίθουσα, συμφώνησαν. Κάτι μεσολάβησε και άλλαξε. Αυτή είναι η ενημέρωση που έχω. Κάποιοι τους προέτρεψαν, κάποιοι τους παρακίνησαν. Και επειδή υπάρχουν και βίντεο, ξέρετε, και φαίνεται ποιοι είναι εκείνοι που τους έλεγαν μπέστε μέσα, ποιοι ήταν εκείνοι που χτυπούσαν το στήθο τους και τους έλεγαν εγώ είμαι εδώ, αν δεν μπείτε θα βγω, και δυναμίτισαν αυτό το κλίμα που προετοίμασε ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, νομίζω ότι δεν υπήρχαν άλλα περιθώρια. Φυσικά, ανά πάσα στιγμή και οπουδήποτε έχω υποχρέωση να συζητήσω με όλους τους συμπολίτες μας. Ένα θα σας πω για να το κλείσω αυτό το θέμα ξεκάθαρα, με ξέρετε πώς πορεύομαι όλα αυτά τα χρόνια. Έχω στην πλάτη μου κοντά 35 χρόνια μάχημης δικηγορίας στα ποινικά ακροατήρια. Έχω μια εμπειρία 17 χρόνων στην αυτοδιοίκηση συμπληρωμένων πλέον. Εκείνο που δεν πρόκειται να δεχθώ είναι ότι δεν δέχομαι και δεν υποκύπτω σε κανένα εκβιασμό. Δεν δέχομαι εκβιασμό από κανένα, ειδικά όταν άμεσα ή έμεσα αυτοί που υποδηλώνουν τις εκβιαστικές τους διαθέσεις έχουν συνεργαστεί μαζί μου
και με ξέρουν και τους ξέρω καλά και ήμουν δικηγόρος τους και τους υπεράσπισα όταν κανένας άλλος δικηγόρος δεν τολμούσε να τους υπερασπιστεί σε κάποιες δύσκολες υποθέσεις. Εγώ εκβιασμούς δεν δέχομαι, όχι μόνο εγώ, ούτε οι συνεργάτες μου, ούτε η παράταξή μου. Λάθη θα κάνουν, είναι αυτονόητο. Λάθη κάνει όποιος δουλεύει. Όποιος δεν κάνει τίποτα δεν κάνει λάθη. Μπορεί να αποδειχθεί ότι εκ των υστέρων ήταν και λάθος η όποια κίνηση. Δεν είμαι από αυτούς που δεν θα βγω να παραδεχτώ ότι έγινε λάθος. Όχι βέβαια έτσι όπως χαρακτηρίζεται, ότι κατ' υπόδειξη κάποιον ζητάω συγγνώμη κτλ. Ξέρω και πώς θα ακούσω τις απόψεις των άλλων και αν έχει γίνει λάθος θα το παραδεχτώ. Αλλά εκβιασμό δεν πρόκειται να δεχτώ ποτέ και από κανένα. Αυτά λοιπόν από το Δήμαρχο της Ρόδου όσον αφορά και τα επεισόδια στην προχθεσινή συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου. Θα πάμε τώρα σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα, θα επανέλθουμε και θα είναι κοντά μας ο πρώην Δήμαρχος της Ρόδου, Χατζής Χατζιευθυμίου, με τον οποίο βέβαια θα συζητήσουμε όλα αυτά τα οποία έχουν διαδραματιστεί, η στάση που επεκράτησε και οι επιστολές που εστάλησαν ένθε και ένθεν. Βέβαια και όχι μόνο, θα συζητήσουμε και για το έργο της Δημοτικής Αρχής επί Χατζή Χατζιευθυμίου. Διαφημίσεις και επανερχόμαστε. Καλησπέρα και πάλι κυρίες και κύριοι. Η εκπομπή πρώτη έκδοση της τηλεόρασης ΩΜΕΓΑ είναι και πάλι κοντά σας μετά τα σύντομα διαφημιστικά μηνύματα και η καλησπέρα μας βέβαια φτάνει σε όλα τα οδοκάνησα από το Αγροτικό Καστελόζιο μέχρι και βόρεια στην Αστυπάλαια, αλλά όχι μόνο μέχρι εκεί μέσα στη Ζητσέα. Έχουμε τη Σάμο, έχουμε τους Φούρνους, τις Ικαρίες, την Ικάρια, τη Χίο από ό,τι πληροφορούμαστε και τη Μυτιλήνη. Η καλησπέρα μας φτάνει βέβαια και μέσω διαδικτύου σε όλο τον κόσμο μας παρακολουθεί, είτε από το κινητό του τηλέφωνο, το τάμπλετ, το iPad και τον ηλεκτρονικό του υπολογιστή. Και ήρθε η ώρα βέβαια να καλησπέρισω και τον φιλοξενούμενο, τον πρώην Δήμαρχο της Ρόδου, Χατζή Χατζιευθυμίου και επικεφαλής της παράταξης Ροδική Δημιουργία στο Δήμο της Ρόδου. Καλησπέρα κύριε Χατζιευθυμίου. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας εδώ. Νομίζω ότι ήταν απαραίτητη για να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα, να μην τα λέμε μέσω επιστολών, να τα συζητήσουμε και να πούμε και 5 πράγματα παραπάνω. Τώρα, επί της ουσίας, γιατί δημιουργήθηκε αυτή η κατάσταση? Είναι κάτι που δεν ευχαριστεί, αν θέλετε βέβαια, και το Ροδιακόλο να βλέπει τους εκπροσώπους που έστειλε στο ύψιστο αυτό θα έλεγα, γιατί ο Δήμος πλέον με τον Καλλικράτη, γιατί εσείς θητεύσατε βέβαια στο Δήμο της Ρόδου πριν τον Καλλικράτη, βλέπετε τώρα είναι όλο το νησί. Όλοι έχουν τα προβλήματά τους, οι εποχές είναι και δυσκολότερες. Κάπου ας πούμε νομίζω ότι υπάρχει και αυτή η στενοχώρια σε εισαγωγικά του κόσμου να βλέπει ότι κάτι δεν πάει καλά εκεί μέσα. Ναι, βλέπει ότι κάτι δεν πάει καλά και εγώ θα ήθελα να διαβεβαιώσω μέσω της εκπομπής και της συζήτησης που σήμερα κάνουμε ότι ειλικρινά καμία διάθεση από την πλευρά της μειοψηφίας του Δημοτικού Συμβουλίου δεν υπήρχε εξ αρχής. Από την αρχή. Τουλάχιστον από τη δική σας, όπως φαίνεται. Εντάξει, από την δική μου, αλλά ήταν και οι υπόλοιποι, ας πούμε, επικεφαλής των παρατάξεων. Καμία διάθεση αντιπαράθεσης με τον Δήμο. Αναγνωρίζουμε ότι υπάρχει μια δύσκολη οικονομική κατάσταση, μια ρευστή πολιτική κατάσταση. Αναγνωρίζουμε τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει η Δημοτική Αρχή. Προστρέξαμε στο γραφείο του Δημάρχου, καταθέσαμε δήλωσή μας με την οποία του λέγαμε ότι εμείς θέλουμε την επιτυχία της Δημοτικής Αρχής, διότι η επιτυχία της Δημοτικής Αρχής σημαίνει επιτυχία για τη Ρόδο, αποτυχία της Δημοτικής Αρχής σημαίνει προβλήματα για όλη τη Ρόδο. Σωστό. Και ότι θα είμαστε στη διάθεση του κ. Δημάρχου τουλάχιστον σε θέματα κορυφαία, μείζων σημασίας για τους κατοίκους του νησιού μας, να έχουμε μια συνεννόηση. Να έχουμε μια συνεννόηση. Δεν ζητήσαμε να επιβάλλουμε εμείς κάποια άποψη δική μας. Αναγνωρίζουμε ότι η Δημοτική Αρχή έχει την ευθύνη της λειτουργίας του Δήμου, του νησιού μας. Απλά νομίζω ότι και η δική μας κατάθεση προτάσεων και από εκεί και πέρα ο κ. Δήμαρχος θα μπορούσε να
υλοποιήσει ή να απορρίψει τις προτάσεις. Έγιναν προτάσεις, κύριε Χατζηευθυμίου? Μα δεν μας κάλεσε ποτέ προκειμένου να γίνει. Αφού δεν μας έχουν γίνει προσκλήσεις να πάμε στο γραφείο του για ένα θέμα το οποίο απασχολήσουμε τη Ρόδο, ας πούμε για το θέμα της ΔΕΗ, ας πούμε για το θέμα τώρα των Ρωμά, ας πούμε για θέματα. Είναι πάρα πολλά θέματα που έχουν μπει στο τραπέζι τώρα και λόγω της πολιτικής κατάστασης, όπως λέτε, μπήκαν πάρα πολλά. Η δημοσιακή υπηρεσία, τα οικονομικά, τι θα μπορούσε μετά την κατάρριση του Διφοδό. Τόσες φορές το έχω πει και στο Δημοτικό Συμβούλιο, ότι ελάτε να σας καταθέσουμε τη δική μας πρόταση. Μελετήστε την και αν δεν σας κάνει, απορρίψτε την. Πάρτε όμως κρατήστε ό,τι θέλετε, ένα μέρος ή τίποτα. Δεν έχουμε κληθεί ποτέ από τον κύριο Δήμαρχο. Θεωρεί ότι μπορεί να τα κάνει όλα μόνος του και καλώς κάνει, αν θέλετε από τη δική του άποψη. Ότι θέλει να τα κάνει μόνος του. Όμως πώς φτάσαμε τώρα στο σημείο να αποχωρούμε από το Δημοτικό Συμβούλιο? Ναι, αυτό έχουμε είναι τρελαθεί. Δηλαδή που λέει ο κόσμος, δηλαδή δεν είναι μόνο η προχθεσινή λόγω των γεγονότων αυτών. Και οι προηγούμενοι και οι πιο προηγούμενοι. Παρουσιάστηκε βέβαια ένα θέμα το οποίο και εμείς το εντοπίσαμε, γιατί μεταδίδεται το Δημοτικό Συμβούλιο. Βέβαια, από ό,τι ξέρετε από την τηλεόραση ΟΜΕΓΑ, έχουμε ένα πάθος με την τοπική αυτοδιοίκηση χρόνια, εδώ και 30 χρόνια σχεδόν που λειτουργεί ο σταθμός. Αλλά βλέπουμε και εμείς ότι κάποια στιγμή βρισκόμαστε προκενών οδράνων όταν έρθει η ώρα της συνεδρίας. Κάναμε πολλές φορές και 20 και 25 λεπτά και 40 λεπτά να ξεκινήσει. Η πρώτη αποχώρηση, νομίζω, σύσσωμη ήταν γιατί παραπονεθήκατε, γιατί δεν ήταν μέλη της πλειοψηφίας. Πριν πέρυσι δηλαδή, τους τελευταίους μήνες. Κοιτάξτε να σας πω κάτι. Εγώ θα πω ότι εδώ και 1,5 χρόνο, στις περισσότερες των συνεδριάσεων, την απαρτία την εξασφάλισαν οι δημοτικοί σύμβουλοι της μειοψηφίας. Αντιδήμαρχοι, εντεταλμένοι σύμβουλοι, δημοτικοί σύμβουλοι της πλειοψηφίας. Ή δεν έρχονταν καθόλου. Αυτό νομίζω το ανεγνώρισε και ο Δήμαρχος δημόσια μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Νομίζω ότι τις κατσάδιασε. Κάποια στιγμή. Και ο ίδιος ο Δήμαρχος. Και ο ίδιος ο Δήμαρχος όμως καθυστερούσε και 30 και 40 και 50 λεπτά, μία ώρα να έρθει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Όταν λοιπόν λέμε, καλούμε τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, ας πούμε σε 6,5 ώρα για να κάνουν ένα συνεδριάσμα. Εντάξει, εγώ να καταλάβω το πρόβλημα. Πιθανόν κάτι να τύχει στον Δήμαρχο ή σε κάποιους ανθρώπους. Καλά, ο Δήμαρχος τώρα από ό,τι λένε πληροφορίες και το ξέρουμε και εμείς, ότι ήταν πάνω στο γραφείο, περίμενε πώς θα συγκεντρωθούν όλοι για να κατεβούν. Ωραία, δεν είναι τακτική αυτή. Δεν είναι τακτική. Ωραία, εσείς δεν συμφωνείτε με αυτό. Θα μπορούσε λοιπόν 6,5 ώρα να ξεκινήσει. Να πάμε ένα τέταρτο πίσω, να πάμε. Δεν μπορούμε όμως να περιμένουμε και μία ώρα σαν υποτακτή για περιμένουμε πότε θα δεήσει ο Θεός οι κύριοι να έρθουν στην συνεδρίαση την ώρα που εκείνοι έχουν καθορίσει. Δεν έχουμε πει εμείς 6,5 ώρα να βρεθούμε, εκείνοι την καθόρισαν. Ναι, το Προεδρείο καθορίζει την ώρα της συνεδρίας. Άρα λοιπόν δεν έπρεπε να δοθεί ένα μήνυμα προς τη Δημοτική Αρχή και στους ανθρώπους. Δεν λέω στον ίδιο τον Δήμαρχο και στον ίδιο τον ίδιο Δήμαρχο. Είναι η παράταξη όλη εδώ που τα λέμε, είναι κάποια πράγματα που έχει ευθύνη όλη η παράταξη. Να δοθεί ένα μήνυμα και να τους πούμε, κύριοι, μέχρι εδώ. Μέχρι εδώ. Συνετιστείτε. Βάλτε τη συνεδρίαση 8 η ώρα, βάλτε την 9 η ώρα το βράδυ. Μην μας λέτε όμως 6 η ώρα και να ξεκινάμε στις 8. Δεν είναι πρέπονος. Εντάξει, αυτό ήταν λοιπόν το πρώτο. Το άλλο, η άλλη αποχώρηση μας που έγινε την Παρασκευή, νομίζω ότι είναι κατανοητή η λογική. Ναι, αυτό βέβαια και μεταδόθηκε και οι απόψεις μεταδόθηκαν μέσα στη συνεδρίαση, ότι έχει συμβεί κλπ. Ακολούθησαν βέβαια οι επιστολές και εγώ τώρα βέβαια. Επιστολή, δεν την έστειλαμε εμείς. Εμείς απαντήσαμε. Ναι, απαντήσατε σε επιστολή του Δημάρχου. Και δεν μπορούσαμε, αυτό είπα. Ναι, δεν μπορούσαμε να απαντήσουμε, διότι διαμορφώνει κλίμα στους δημότες. Όταν ακούνε τη μία πλευρά να κατακεραυνώνει με τη μειοψηφία και η μειοψηφία να μην απαντάει στις καταγγελίες που γίνεται στο Δήμαρχο, σημαίνει ότι τις αποδεχόμεθα. Λοιπόν, κάτι τέτοιο δεν συμβαίνει. Ναι, βέβαια, διότι αν πάρουν και μία από τις καταγγελίες. Τώρα μπορούμε να συζητούμε εδώ ελεύθερα και να εκφράζουμε τις απόψεις μας, κύριε Χατζηευθυμίου. Νομίζω ότι αυτό είναι ένα κομμάτι της δημοκρατίας που είναι λειτουργήμα στη δημοσιογραφία, νομίζω. Και νομίζω ότι είναι σωστό να ξεκαθαρίζουμε κάποια πράγματα και να καταλάβει και ο κόσμος περί τίνος πρόκειται. Βέβαια, μέσα στην επιστολή του Δημάρχου, κύριε Χατζηευθυμίου, τουλάχιστον αυτό μου έμεινε και το θυμάμαι καλά, ότι κάπου αναφέρθηκε ότι δεν έχει επιτελεστεί κάποιο έργο επί των ημερών σας. Κοιτάξτε να δείτε, αυτό πια δεν θα απαντάω πια εγώ σε αυτό το ζήτημα. Νομίζω έχουν απαντήσει οι δημότες. Γιατί και έγινε και μία αναφορά, όπως είναι και μέσα στη συνεδρίαση, βέβαια νομίζω είχατε αποχωρήσει τότε, που αναφέρθηκε μάλιστα και στην αγορά του μηχανήματος από γυμνώσεως των καλωδίων για να μην καίνε τα καλώδια προκειμένου να πάρουν το χαλκό και να βγάλουν τις πλαστικές ύλες από πάνω. Όλα αυτά τα πράγματα αναφέρθηκαν βέβαια.
Εντάξει, και εγώ είμαι κατά το να είχε αγοραστεί ένα τέτοιο μηχάνημα, γιατί κάπου του εγκαθιδρύει εκεί, λέει και καθίστε. Δεν είναι. Αλλά... Να σας πω γιατί αγοράστηκε. Μην λερώνετε, μην κάνετε κάτι. Νομίζω ότι είχατε καλύψει μάλιστα αυτή τη συνάντηση η οποία βεβαίως, έγινε στο χώρο του ΡΟΑ, του Ροδιακού Μιλάνου της Βέρης, υπάρχει στο αρχείο μας. Υπάρχει στο αρχείο μας, όλα υπάρχουν. Και είδατε λοιπόν ότι υπήρχε εγώ το ανέφερα στην εκπομπή. Πρέπει να το ξέρετε, δεν είναι ξεκάθαρος. Υπήρχαν οι κάτοικοι της περιοχής. Τότε είχαν μια ομάδα που είχαν εκπροσώπους, όλα αυτά, ναι. Και μάλιστα με την συμπαράσταση και του Δήμου και των κατοίκων της περιοχής έγινε και μια μελέτη. Τότε λοιπόν απεδείχθη από τη μελέτη εκείνη ότι οι τοξίνες από την γάυση των καλωδίων στο Καρακόνερο επηρέαζαν τις καλλιέργειες στην Καταβιά και στην Απολακιά. Μάλιστα. Μπορούσατε να το διανοηθείτε? Αντιληφθείτε λοιπόν ποια είναι η επιβάρηση και ποια είναι τα προβλήματα που δημιουργεί στην υγεία. Ναι. Περιοχών που είναι πολύ κοντινότερα από την Απολακιά και την Καταβιά. Ή ποια είναι η επίπτωση στην υγεία τη δική μας από την κατανάλωση των προϊόντων τα οποία καλλιεργούνται στις περιοχές αυτές. Όχι μόνο εκεί, σε όλη τη Ρόδο. Και αλλού βέβαια, εντάξει, θα πάει πάλι. Άρα λοιπόν έχει μεγαλύτερη αξία το κόστος της αγοράς του μηχανήματος. Όχι, δεν μένω στο κόστος της αγοράς. Γιατί το πήραμε προκειμένου να τους αποτρέψουμε να καίνουν τα καλώδια. Ναι, σαφώς, γι' αυτό και έγινε. Από την άλλη μεριά βέβαια τους δίνει και το δικαίωμα να κάθονται εκεί να κατεργάζονται κάτι το οποίο ήταν προϊόν βέβαια κλοπής. Δεν θα πω μήπως δεν φταίει, κύριε... Ναι, λέω την άλλη πλευρά τώρα. Ναι, το σκεπτικό των άλλων. Γιατί υπόθηκε και αυτό τότε. Όχι, δεν είναι έτσι τα πράγματα όμως. Πρέπει να δούμε για ποιο λόγο οι Ρωμά δεν φεύγουν από εκεί. Για ποιο λόγο δεν φεύγουν. Ποιος έχει την ευθύνη? Την ευθύνη με από μένα ζητήθηκε να γίνει καταγραφή των κατοικούντων σε κάθε παράγκα. Έγινε. Το τοπογραφικό διάγραμμα που βρίσκεται η κάθε παράγκα. Έγινε από μηχανικούς του Δήμου. Κατετέθησαν στον κύριο Εισαγγελέα. 2 φορές ο Εισαγγελέας έκλεισε ραντεβού με τα συνεργεία του Δήμου προκειμένου να καταγραφούν οι παραγγές αυτές και ποτέ δεν ήρθε. Μάλιστα. Εντάξει, ας δούμε λοιπόν. Άρα είναι και η κολυσιεργία γενικά της κρατικής μηχανής. Βέβαια δεν λέγω ότι φταίει ο εισαγγελέας που δεν ήρθε. Από κάπου αλλού υπήρχε εντολή να μην γίνει παρέμβαση. Εντάξει. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι υπάρχει μια άλλη αντιμετώπιση των ανθρώπων αυτής της κατηγορίας που το Ρωμά από ότι αντιμετωπίζονται οι υπόλοιποι Έλληνες. Οι υπόλοιποι Έλληνες, αυτό το λένε όλοι οι πολίτες και είναι αλήθεια αυτό συζητούν. Μα πώς είναι δυνατόν να υπάρχει? Δεν είναι δυνατόν να πάμε σε οποιαδήποτε παρέμβαση έχει γίνει σε αυτόν τον χώρο που είναι γκέτο, οποιαδήποτε παρέμβαση, οποτεδήποτε έγινε αυτή και να μην διαπιστώσουμε ότι υπήρχε κάθε μορφής αυθαιρεσία, παρανομία. Τι θέλετε να υπήρχε? Ναρκωτικά, να υπήρχαν όπλα, υπήρχαν κλεμμένα αντικείμενα, αυτοκίνητα, χρηματοκιβώτια, μηχανάκια, υπήρχαν η πορνεία. Πέστε μου τι δεν υπάρχει. Και ακόμα γίνονται αυτά. Σαφώς και γίνονται και ακόμα. Έχει εκλείψει και το θέμα της πορνείας. Γι' αυτό λέμε ότι το θέμα πια δεν είναι απλά να φύγουν από το Καρακόνερο και να μεταφερθούν κάπου αλλού, διότι θα μεταφέρουμε το πρόβλημα σε κάποια άλλη περιοχή, σε κάποιους άλλους. Το θέμα δεν είναι να μεταφερθεί το πρόβλημα. Και δεν έγινε η υπόθεση αυτή, ας πούμε, της αποχώρησης μας, διότι θέλαμε να υπερασπιστούμε τους κατοίκους της περιοχής, ας πούμε, του Ασγούρου και του Κοσκινού. Σε οποιαδήποτε περιοχή να πήγαινε, αυτή η αντίδραση υπήρχε από τον κόσμο. Άρα λοιπόν τι πρέπει να γίνει? Και το έχουμε καταθέσει στο Δημοτικό Συμβούλιο, δεν θέλουν να το καταλάβουν. Έπρεπε λοιπόν να γίνει διακήρυξη προκειμένου να ενοικιαστούν διαμερίσματα. Όχι όμως σε μία περιοχή. Είναι λάθος. Διάσπαρτα. Όχι σε μία περιοχή. Δεν είναι δύο διαμερίσματα σε κάθε Δήμο, πρώην Δήμο. Ώστε να μην υπάρχει γκετοποίηση, να μπορούν να ενταχθούν στον κοινωνικό ιστό. Όπως και τώρα μπορώ να πω. Άλλοι Ρωμά οι οποίοι μένουν με αυτόν τον τρόπο. Σαφώς. Υπάρχει στο Δήμο Πεταλούδων και είναι πολλά χρόνια που μένουν εκεί. Το έκανε και στο Δήμο Ιαλισσού τον πρώην. Άρα και στο Δήμο Καλυθέας πρώην. Επίσης είναι λάθος να δημιουργούμε σχολεία για Ρωμά. Είναι λάθος. Πρέπει τα παιδιά των Ρωμά να πάνε στα ίδια σχολεία που πηγαίνουν με τα δικά μας παιδιά, διότι εάν αποκλειστούν σε ένα συγκεκριμένο σχολείο δεν πρόκειται να ενταχθούν στον κοινωνικό ιστό. Θα λειτουργούν πάλι με τις δικές τους πεποιθήσεις, με τα δικά τους πιστεύω, με αυτά τα οποία διδάσκονται από το σπίτι τους. Αυτά τα πράγματα είπαμε. Πόσο δύσκολο είναι να κατανοηθούν. Βέβαια, φτάσαμε σε ένα σημείο που το θέμα το ζητά όλη η Ρόδος και το θέμα ότι πρέπει να φύγουν οι Ρωμά γιατί είναι θέμα ανάπτυξη του τόπου, γιατί το Καρνάγιο την ιστορία τη γνωρίζει πολύ καλά. Δεν πρόκειται να φύγουν, κύριε Μιστιλόγλου. Δεν θα φύγουν. Η γνώμη σας είναι ότι δεν θα φύγουν. Δεν θα φύγουν. Και να σας πω γιατί δεν θα φύγουν. Δεν θα φύγουν πρώτον, διότι έχουν μια ειδική αντιμετώπιση από το ελληνικό κράτος, και δεύτερον, διότι η συγκεκριμένη περιοχή
προσφέρεται προκειμένου να προσαράξουν, προκειμένου να δέσουν εκεί σκάφη για τη μεταφορά των σιδηρικών τα οποία εμπορεύονται. Είναι απλά πράγματα. Σαφώς είναι απλά πράγματα, όμως το θέμα είναι ότι κάποια στιγμή πρέπει να φύγουν, διότι ο τόπος δεν θα πάει μπροστά. Επειδή είναι θέμα ανάπτυξης, όπως είπαμε, και κάποια στιγμή πρέπει να δούμε ποιον τρόπο όλοι μαζί, τουλάχιστον εσείς έχετε την πρόθεση, και βέβαια βρέθηκε τώρα η λύση, γιατί είναι και η περιφέρεια μέσα στο παιχνίδι. Θα πω, είναι το πρόγραμμα του ΕΣΠΑ το ειδικό, το οποίο προβλέπει δαπάνη για μια πενταετία προκειμένου να μεταγκατασταθούν. Να σας πω που είναι το λάθος. Ναι. Επικαλείται ο κ. Περιφερειάρχης το θέμα της αιρεσιμότητος προκειμένου να υλοποιηθεί το πρόγραμμα του Ευρωπαϊκού Πρόγραμμα. Δεχτώ. Ναι. Άρα λοιπόν έπρεπε να καθορίσουμε κάποιο χώρο στον οποίο δεν μας επιβάλλει αυτή η αιρεσιμότητα πού θα καθορίσουμε τον χώρο. Σαφώς δεν λέει πού. Απλά λέει να υπάρχει απόφαση, λέει να μην ξεχνάμε ότι η Ρόδος είναι ένας δήμος, μία πόλη. Ναι, βέβαια. Είναι μία πόλη πια. Ναι, με τον Καλλικράτη. Έτσι. Άρα λοιπόν, καταρχήν και να γυρίσω πίσω και να πω ότι αυτό το οποίο προβλέπεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι να εγκατασταθούν σε κατοικίες. Βέβαια, εννοείται. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Και λέει ότι αυτό θα το κάνουμε προσωρινά. Ναι, εάν δεν ολοκληρωθεί η διαδικασία σε ένα συγκεκριμένο χρόνο και αν μείνουν κάποιοι απ' έξω, να πάνε να μείνουν εκεί. Το προσωρινό, εσείς ξέρετε, και όλοι οι Έλληνες ξέρουν, ουδέν μονιμότερο του προσωρινού. Και αν πάνε 2, στο τέλος θα γίνουν 12. Θα πάνε κι άλλοι αυτοί. Δεν θα μπορούσαμε να καθορίσουμε ένα χώρο για την εγκατάσταση των Ρωμά, το οποίο θα αρνούν το. Γιατί πρέπει να τους δώσουμε ένα χώρο το οποίο θα θέλουν οι ίδιοι. Ας πάμε στο Μαντράκι, δεν θα πούνε όχι. Ναι, βέβαια, δεν υπάρχει περίπτωση. Τον καλύτερο χώρο πάντα. Είναι εκεί που τους βολεύει. Ας πούμε λοιπόν να πάνε στο χώρο μεταξύ, τυχαία λέγω τώρα, η περιοχή μεταξύ Μεσαναγρού και Καταβιάς. Τι θα πούνε, όχι. Ωραία, φύγετε από τη Ρόδο. Εκεί καθορίστηκε ο χώρος για την εγκατάστασή σας. Εσείς δεν θέλετε να πάτε. Είστε μόνιμοι κάτοικοι του νησιού, όπως και άλλοι κάτοικοι του νησιού μένουν εκεί, θα μείνετε και εμείς είμαστε εντάξει. Βέβαια θα επαναστατήσουν οι κάτοικοι της Μεσαναγρού, θα μου πείτε. Εντάξει, θα έχουμε άλλες αντιδράσεις. Θα δούμε ένα χώρο που θα είναι νεκρός. Αν θέλουμε να βρούμε, θα το βρούμε. Εμείς βέβαια θα είμαστε εντάξει απέναντι στο ότι αντιμετωπίσαμε το θέμα της αιρεσιμότητας στο ΕΣΠΑ, άρα καθορίσαμε τον χώρο στην πόλη της Ρόδου. Στο νησί δεν λέει αν είναι στην πόλη αλλού. Δεν το ξεκαθαρίζει αυτό. Λοιπόν, οπότε δεν θα υπήρχε κανένα πρόβλημα. Και οι κάτοικοι όλων των περιοχών, όχι μόνο της παλιάς πόλης της Ρόδου, ενώ του πρώην Δήμου Ροδίων, αλλά και όλου του νησιού θα ήσαν ικανοποιημένοι, δεν θα υπήρχε πρόβλημα. Είναι ένα μεγάλο θέμα το οποίο από ό,τι αντιλαμβάνομαι εσείς δεν το συζητήσατε από κοινού με τον Δήμαρχο, δεν κληθήκατε να το συζητήσετε, να δώσετε και στις δικές σας προτάσεις. Επιτρέψτε μου να πω ότι αυτά που σας λέγω τώρα τα κατέθεσα στη λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου. Ναι, αυτά τα ακούσαμε, μέσα στο Δημοτικό Συμβουλίο. Άρα λοιπόν δεν με κάλεσε ιδιαιτέρως να τα πω, αλλά τα είπα όμως μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, άρα θα μπορούσε, εάν τον ενδιέφερε, να τα ελοπίσει. Φαίνεται ότι δεν τον ενδιέφερε. Τι άλλο μπορώ να καταλάβω. Είναι ένα θέμα που πραγματικά πρέπει κάποια στιγμή όμως να βρει τη λύση του κ. Χατζηευθυμίου και εγώ έτσι όσο χρόνο βέβαια έχουμε λίγο, επειδή υπόθηκε το θέμα του έργου του Χατζηευθυμίου και επειδή εμείς παρακολουθούμε και καταγράφουμε από το 90, έτσι το έχουμε μια αδυναμία αν θέλετε, μέσα σε όλα να είναι και η κάθε λειτουργία, γιατί είναι τρόπος λειτουργίας το έργο, αν θέλετε, εξυπηρετεί τους κατοίκους και δεν ευλογούμε τα γένεια κανενός από το Δήμο. Όποιος και να είναι αυτό, γιατί πέρασαν και αρκετοί δήμαρχοι. Τότε είχαμε 10 δημάρχους, είχαμε νομάρχες, οι νομάρχες γίνανε περιφερειάρχες, γίνανε πάρα πολλά. Όμως ένα έργο πάντα, όπως τώρα ασχολούμαστε παράδειγμα λέμε με το εργοστάσιο στη Νότια Ρόδο, με το φράγμα του Γαδουρά και όλα αυτά, είναι για τον τόπο και σαφώς να ενημερώνεται ο κόσμος περί τίνος πρόκειται. Εγώ λοιπόν έτσι χοντρά θα πω ότι το τουριστικό λιμάνι που σήμερα χαρακτηρίστηκε κάποια στιγμή και για home port κλπ. Έγινε επί των ημερών σας. Είχατε κάνει προτάσεις μάλιστα να γίνει και η μετεγκατάσταση των ημεροπλοίων σε ειδικές προβλήτες που θα δημιουργούνται στην πλευρά που είναι τώρα το εμπορικό λιμάνι απέναντι δίπλα από το τουριστικό. Μάλιστα κάποιες άλλες μελέτες σε κάποια άλλη παρουσίαση έγιναν ακόμα και στην Ψαροπούλα. Μπορούσε να γίνει κάτι. Τα θυμάμαι χαρακτηριστικά. Να πω βέβαια, εντάξει, τα περιβόητα Σιλό που έφυγαν και δημιουργήθηκε πλέον το εμπορικό λιμάνι στη συγκεκριμένη περιοχή. Τα αναφέρω πιο γρήγορα, γιατί αν τα πείτε εσείς μπορεί να καθυστερήσετε πάρα πολύ. Θυμάμαι το πρόγραμμα με τα Τρίκαλα σε συνεργασία, το γνωστό η Τρίκαλα, το οποίο σκάφτηκε σχεδόν όλη η πόλη της Ρόδου προκειμένου να γίνει το διαδίκτυο με το Wi-Fi, το οποίο δεν λειτουργεί και δεν ξέρω τι φταίει σε αυτό. Πετάχτηκαν πολλά λεφτά εκεί πέρα. Ένα μεγάλο πρόγραμμα. Από το Δήμο όχι.
Όχι λεφτά, όχι χρήματα του Δήμου. Ήταν ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα, αλλά εν πάση περιπτώσει όλοι το χαρίζουμε κάποια στιγμή, επειδή είμαστε κεντριστικό μέρος, θα έχουμε. Υπάρχουν εγκαταστάσεις, υπάρχουν τα κυβότια κάθε αλλά διαδίκτυο δεν υπάρχει. Και ο κόσμος εξυπηρετείται από τις επιχειρήσεις. Είναι κάτι που θα έπρεπε να υπάρχει μια συνέχεια όμως. Κάποιος θα το δουλέψει αυτό, νομίζω, μετέπειτα. Κοιτάξτε, αν η επόμενη κυβέρνηση, η επόμενη περιφέρεια, η επόμενη δημοτική αρχή. Πού κόλλησε έτσι αυτό, να το πούμε σε 2 λεπτά, αν μπορείτε να μας πείτε κατά τη γνώμη σας. Να συνεχίσει τα προγράμματα τα οποία έχουν ξεκινήσει και είναι σε εξέλιξη από προηγούμενη. Ναι, από προηγούμενη, αυτό λέω. Ποιο λόγο δεν θα τον πάνε στα συρτάρια μετά και δεν τα ψάχνει κανένα. Ακριβώς. Τότε υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει πρόβλημα. Διότι έχουμε συνηθίσει να λέμε ότι υπάρχει συνέχεια στη διοίκηση. Αλλά δεν όμως, υπάρχει. Εγώ έχω παρατηρήσει ότι δεν υπάρχει γενικώς. Το έχω παρατηρήσει ότι δεν υπάρχει. Ότι προγράμματα διακόπτονται απλά και μόνο διότι ξεκίνησαν την προηγούμενη αρχή. Επειδή το θέμα του καζίνο όλο επανέρχεται, εγώ θυμάμαι ένα χαρακτηριστικό και επειδή το έχουμε δείξει πολλές φορές σε εικόνα, δεν ξέρω με ποιον τρόπο έχετε έτοιμους φακέλους στο γραφείο σας όλη την ιστορία του καζίνο, πώς έγινε και όποιος επικεφαλής μεγάλου κόμματος ερχόταν εδώ, ακόμα και η κυρία Παπαρίγα, του δίνατε το φάκελο, πάρτε αυτό το φάκελο, του λέγατε τον καημό σας αυτά τα 20 δις τι θα γίνει με το Δήμο να επεκταθεί. Βέβαια τον παίρνανε από εκεί και πέρα, καμιά απάντηση δεν παίρναμε. Αυτό βέβαια σημαίνει ότι υπήρχε ένα ενδιαφέρον προκειμένου να γίνει κάτι. Εσείς το βλέπετε σαν χαμένη ιστορία, κύριε Χατζηφωτίου? Ναι, χαμένη ιστορία. Χαμένη ιστορία. Εγώ έχω καταθέσει και μήνυση κατά των υπουργών της περίοδου εκείνης με Βάσο Παπανδρέου. Αμέλησαν, ναι, από εκεί ξεκίνησε η ιστορία. Και όλους τους επόμενους, διότι δεν λειτουργήσαν έτσι, ούτως ώστε να υλοποιηθεί η συμβατική υποχρέωση. Συμβατική υποχρέωση. Όμως υπάρχει ένας νόμος. Υπάρχει ένας νόμος τον οποίο αξιοποιούν κατάλληλα οι βουλευτές και οι υπουργοί μας. Είναι ο νόμος περί ευθύνης υπουργών. Μάλιστα. Θα βρεθεί κάποια κυβέρνηση να τον καταργήσει, διότι αυτός είναι ο νόμος εξυπηρέτησης. Ναι. Εξυπηρέτησης και αθώωσης υπουργών για όποια παρανομία κάνουν. Εδώ πρόκειται περί παραβατικότητας πάνω σε αυτό το κομμάτι. Αυτό βλέπουμε ξεκάθαρα. Γιατί όταν είναι συμβατική υποχρέωση και δεν υλοποιείται, το Υπουργείο Ανάπτυξης έχει το δικαίωμα να ανακαλέσει την άδεια λειτουργίας. Τι έχει κάνει όμως μέχρι σήμερα, από τότε που ήμουν εγώ δήμαρχος, έχει δώσει μια προφορική άδεια λειτουργίας στο καζίνο, η οποία ισχύει μέχρι σήμερα. Θα περιμένετε εσείς ότι θα επανέλθει τώρα κάποια κυβέρνηση? Ας επανέλθει τώρα, ας πούμε, εγώ να κάνω σε μια έκκληση στους. Θα μπορούσε αυτή η παρούσα κυβέρνηση, η οποία εν πάση περιπτώσει είναι και κατά της διαπλοκής και όλων και των επενδύσεων, να υπάρχει ζεστό χρήμα. Βεβαίως, να κάνω μια έκκληση στους βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ να παραλάβουν το φάκελο με όλα τα σχετικά για το θέμα, αυτό το θέμα του καζίνου και να κάνουν μια παρέμβαση με την διαδικασία που οπωσδήποτε γνωρίζουν μέσα από τη Βουλή, επαναφοράς αυτού του θέματος προς συζήτηση και να πιέσουν, όχι, δεν θα πιεστεί το καζίνο, και γιατί έχουμε μια λαθεμένη εντύπωση από αυτό. Είναι το θέμα καζίνο, αλλά υπεύθυνη είναι η Εμπορική Τράπεζα. Ναι, είναι άλλος από πίσω, γιατί αυτή είχε υπογράψει την συμβατική, η οποία δεν υπάρχει τώρα, αλλά έχει αγοραστεί από κάπου. Νομίζω έχει μια συνέχεια το πράγμα. Υπάρχει συνέχεια. Έχει εξαγοραστεί, έχει ενσωματωθεί, έχει απορροφηθεί από την Τράπεζα Πειραιώς. Συγγνώμη, από την Αλφα Bank νομίζω. Από την Αλφα Bank είναι εμπορική. Από την Αλφα Bank, ναι. Από την Αλφα Bank. Άρα λοιπόν θα πρέπει να στραφεί όλη η διαδικασία όχι μόνο κατά του καζίνου. Το καζίνο είναι το μέσο ενδιάμεσο, γιατί έχει και αυτό μια άλλη εταιρεία που έχει κάνει. Καλά, έχει άλλη εταιρεία που το είχε πάρει άλλο στο υπογράφει και μετά πουλήθηκε, έγινε μεταβίβαση του καθεστώτος. Άρα λοιπόν, εάν θέλουν οι αξιότιμοι είναι θέμα κυβερνητικό, θα έλεγα αυτό, αλλά πίεσης και από εμάς. Να επαναφέρουν και να βρουν τη διαδικασία με την οποία θα πρέπει και εκείνοι οι οποίοι έκαναν αυτό το σφάλμα και δεν επανόρθωσαν μετά και από την δική μου παρέμβαση, ούτως ώστε να πιεστεί η Εμπορική Τράπεζα και να υλοποιήσει μια συμβατική υποχρέωση την οποία έχει, ας ξεκινήσουν τώρα. Εκτός βέβαια και αν αυτό το πράγμα έχει παραγραφεί. Δεν ξέρω αν έχει παραγραφεί, αλλά από ό,τι έχω πληροφορίες και τα άλλα καζίνο που λειτουργήσαν στη χώρα μας με το ίδιο καθεστώς λειτουργήσαν και δεν έχει γίνει και εκεί κάποια ανταποδοτικά έργα. Και το Λουτράκι, στο Λουτράκι έχουν γίνει όμως. Στο Λουτράκι έχουν γίνει. Εμείς επομένως ήμασταν οι μόνοι μαλθακοί. Ένα πολύ μεγάλο ξενοδοχείο πεντάστερο, το οποίο μπορεί να φιλοξενεί κόσμο για να παίζει στο καζίνο, σαφώς και τέτοια πράγματα. Καλό είναι αυτό. Δεν είναι κάτι που χαλάει. Μακάρι να είχαμε και εμείς κάτι τέτοιο αντίστοιχο. Προσθέτει στην ανάπτυξη. Ας ερχόταν το καζίνο να κάνει και εδώ ένα πεντάστερο ξενοδοχείο. Θέλω να ρωτήσω κάτι το οποίο βέβαια είναι και ερώτημα τηλεθεατών
με την έννοια της προσωπικής επαφής που έχω καθημερινά, γιατί είμαι άνθρωπος του ρεπορτάζ. Και το θέμα των πάρκινγκ, κύριε Χατζηφθήμιο, επειδή είχατε δημιουργήσει την πάρκινγκ ΑΕ, είχαν γίνει και οι σχετικές έρευνες επί αρκετό χρονικό διάστημα και μάλιστα υπήρχαν και παράπονα πολιτών. Θυμόμαστε εκεί που είχε δημιουργηθεί και λίμνη και σκουπιδότοπος που δεν πέφτουν τα σκουπίδια από μόνα τους, δεν είναι θέμα που τα έπαιρνε ο αέρας. Και εμείς τα πατάμε μέχρι και τσάντας πλατική με σκουπίδια, δεν πας στον κάτω, πήγαινε εκεί. Έξω, παράδειγμα, στην πλατεία Ρήμινη, αν δεν κάνω λέγεται, είναι μπροστά από τείχος και φως. Είχαν γίνει σχετικές έρευνες του εδάφους να γίνει κάτι. Τα σχέδια προέβλεπαν μάλιστα, αν γίνει και ένα πάρκινγκ υπόγειο, το επαναλαμβάνω για να παρακολουθούν τηλεθέατες, θα μπορούσε να έχει και εσωτερική υπόγεια διάβαση με να επικοινωνεί με τη νέα αγορά, που θα ήταν βέβαια και η φυσική μαρίνα του Μανδρακίου. Μεγαλόπνο έργο. Όλα αυτά βέβαια που έγιναν κόστησαν κάποια χρήματα σε οποιονδήποτε. Δεν ξέρω αν ήταν ο Ροδιακός Λαός, αν ήταν κάποιο ειδικό πρόγραμμα. Όμως ακόμα συζητάμε για το πρόβλημα που θα παρκάρουν τα αυτοκίνητα. Γιατί και αυτό δεν έχει μια συνέχεια, κύριε Χατζηφθήμιο? Διότι διαλύθηκε η ΑΕ την επόμενη από εμάς. Ωραία, διαλύθηκε, αλλά έκανε κάποιο έργο. Βεβαίως. Συμφωνώ ότι διαλύθηκε διότι προβλέπει ο Καλλικράτης, κλείνουν όλες οι εταιρείες, γίνονται μία κλπ. Και ναι. Στη μία λοιπόν η οποία παρέμεινε θα μπορούσε να τροποποιηθεί ο σκοπός να έχει και να ενταχθούν και αυτά μέσα. Όπως καταργήθηκε η ΔΕΚΡ και έχουμε το πρόβλημα με την αποκομματική. Τώρα δεν μπορεί να γίνει κάτι, γιατί το πρόβλημα υφίσταται σε αυτό. Δεν έχει αλλάξει κάτι. Μια ανώνυμη εταιρεία. Ναι. Έχει λοιπόν το δικαίωμα η Γενική Συνέλευση να τροποποιήσει σύμφωνα με τους νόμους που λειτουργούν οι ανώνυμες εταιρείες. Τώρα δεν υφίσταται αυτή η ανώνυμη εταιρεία. Πώς υπάρχει? Υπάρχει ακόμα. Η ΑΔΕΚΑΜ. Η ΑΔΕΚΑΜ, ναι, συμφωνώ. Σαν ΑΔΕΚΑΜ ναι, υπάρχει. Λοιπόν, το Διοικητικό Συμβούλιο της ΑΔΕΚΑΜ μπορεί με απόφασή του να τροποποιήσει τους σκοπούς της ανωνύμου εταιρείας και να εντάξει στους σκοπούς αυτούς και την καθαριότητα, αν θέλετε, και άλλα θέματα. Το υπόγειο πάρκινγκ και οτιδήποτε άλλο μπορεί να απασχολήσει ένα περίοδο. Γιατί δεν συζητήθηκαν, να το πω έτσι, μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο που το παρακολουθεί και ο κόσμος και είναι θέματα τα οποία αφορούν την ανάπτυξη του τόπου, κύριε Χατζηφθήμιο, ή έστω εν πάση περιπτώσει κάποια συνάντηση με τον Δήμο, θα του εκθέσετε ακριβώς? Ο κύριος Δήμαρχος δεν μας έχει καλέσει να του καταθέσει τις προτάσεις τους. Ένα αυτό. Ναι, μπορεί να σας κάλεσε. Μήπως θα μπορούσατε εσείς να το, για το καλό του τόπου δηλαδή. Ναι, γιατί αυτά τώρα, ναι. Των θεμάτων που συζητούνται στο Δημοτικό Συμβούλιο. Τα συντάσσει τα προγραμματίζει του Προεδρείου ναι. μαζί με τον Δήμαρχο. Ναι. Εάν εσείς κάνετε μια πρόταση στο γραφείο του Πρόεδρου και πείτε, εμείς έχουμε και αυτό το θέμα, μπορούμε να το βάλουμε σε κάποια συνεδρίαση επόμενη ή μεθεπόμενη, κύριε Πρόεδρε? Ναι. Το θέμα είναι από εκεί πέρα ότι θα πρέπει πάλι να έχουμε κάποιες αντιπαραθέσεις και θα δημιουργηθούν πάλι τέτοιες αντιπαραθέσεις όπως την Παρασκευή, ας πούμε. Δεν λέω για αποχωρήσεις κτλ. Αλλά πάλι θα υπάρχει ένταση. Προ 2 μηνών εμείς ζητήσαμε. Προσωπικά ζήτησα να ενημερωθώ για την εκαθάριση της Ρόδων ΑΕ. Ναι. Αν μου πείτε μια αμαρτωλή εταιρεία. Όχι, είναι μεγάλη αμαρτία. Εντάξει, τώρα να βάγισαν επιχειρήσεις χάρη να αυτό. Όμως, επιτρέψτε μου να σας πω ότι από τα έσοδα τα οποία έχει αυτή η εταιρεία την περίοδο εκείνη, πρέπει να έχει συγκεντρωθεί ένα ποσό περί τα 5 εκατομμύρια. Μάλιστα. Εσείς πιστεύετε ότι υπάρχουν 5 εκατομμύρια κάπου? Κάπου υπάρχουν. Και τι συμβαίνει τώρα? Γιατί όμως δεν έγινε η εκαθάριση κατά την γνώμη, κύριε Χατζηφθήμιο? Γιατί αν ήταν ιδιωτική εταιρεία, με την έννοια και ήταν σε μια άλλη εταιρεία, νομίζω η εκαθάριση δεν θα κρατούσε πάνω από 1 μήνα. Όχι, θα κρατούσε περισσότερο. Δεν είναι 1 μήνα. 3 μήνες. Πόσο, δεν μπορεί να έχει όμως 5 χρόνια. Γιατί αυτή η εκαθάριση δηλαδή άρχισε επί κουσουρνά. Έχουμε τώρα μια δεύτερη δημοτική αρχή. Πέραν των άλλων, ας πούμε, δεν είναι το θέμα του χρόνου πόσο θέλει για να καθαριστεί. Εντάξει, είναι και θέμα χρόνου. Γιατί όταν έχουν να παίρνουν κάποια χρήματα κάποιες επιχειρήσεις, επίσης να βάγισαν, έκλεισαν επιχειρήσεις. Εντάξει, οι άνθρωποι χρεοκόπησαν. Κάποιοι άνθρωποι πιστωτέ της εταιρείας βρίσκονται σε απόγνωση. Ή έχουν να βαγίσει επιχειρηματικά. Ακριβώς, έχουν κλείσει κάποιοι άλλοι άνθρωποι οι οποίοι προσέφεραν τις υπηρεσίες τους στην εταιρεία. Δεν πληρώθηκαν. Όχι, δεν πληρώθηκαν. Λέω για δημοτικούς υπαλλήλους, για δημοτικούς συμβούλους, οι οποίοι προσέφεραν υπηρεσίες σε αυτή την εταιρεία, διώκονται καθημερινά στα δικαστήρια. Διότι δεν έχει γίνει εκαθάριση και κάνει μήνυση ο Α. Ναι. Τι θα ήθελε επομένως για να γίνει αυτό και γιατί κολλησιεργεί αυτή η ιστορία? Δεν ξέρω για ποιο λόγο, δεν ξέρουν ούτε ο προηγούμενος δήμαρχος ούτε ο σημερινός και δεν μπορεί πλέον να επικαλείται το ότι είναι νέος δήμαρχος, ήδη πέρασε 1,5 χρόνο. Εντάξει, αυτό λέμε, εντάξει, έχει περάσει αυτό το στάδιο. Άρα αυτά τα θέματα. Και εμείς να θέλουμε να το λέμε, δεν το πιστεύουν οι τηλεθεατές που μας παρακολουθούν. Μετά από 1,5 χρόνο λοιπόν θα έπρεπε να είχε καλέσει τον εκαθαριστή και να του πει, κύριε Χ, σας παρακαλώ πέστε μου πού είναι τα χρήματα
Πού βρίσκεται η κατάσταση γενικά? Πέστε μου ότι δεν τα εισπράττουμε ή δεν πληρώνουν οι ενοικιαστές ή ότι μειώσαμε τα ενίκια και αντί να εισπράττουμε 1 εκατομμύριο το χρόνο εισπράττουμε 500.000. Αυτό το ποσό αφορά έσοδα τα οποία είχε η εταιρεία και συνεχίζει να εισπράττει κάποια άλλη, δηλαδή βεβαίως, στο όνομα αυτής της εταιρείας. Και μετά, όταν γίνει μια καθάριση, κύριε Μυστηλιάδη, ξέρετε ότι στην εκαθάριση της εταιρείας υπάρχουν και κάποια πάγια στοιχεία. Έτσι. Τι έγινε με τα πάγια στοιχεία? Μεταφέρθησαν στην ιδιοκτησία, ας πούμε, της ΑΔΕΚΑΜ. Δεν θα πληρώσει η ΑΔΕΚΑΜ, δεν θα δώσει κάποιο τίμημα για τα στοιχεία τα οποία παρέλαβε, θα πρέπει, τα πάγια, τα πάγια τα οποία παρέλαβε, γιατί από αυτά τα χρήματα θα πρέπει να εξοφληθούν οι υποχρεώσεις της εταιρείας. Διότι αν δεν γίνει αυτό, τότε μιλάμε για καταδολίευση, ας πούμε, των πιστωτών. Ναι, και τώρα βέβαια με την έννοια αυτή δεν υπάρχει και το ακτέον, που θα πούμε ότι υπήρχαν κάποια πράγματα στο ακτέον τραπεζοκαθίσματα που είχαν αγοραστεί τότε από τη συγκεκριμένη εταιρεία. Τα έχουν πάει σε κάποια εταιρεία αυτή τη στιγμή. Σε κάποια αποθήκη τώρα μπορεί μέχρι να είναι. Σήμερα τα εκμεταλλευόταν. Τα εκμεταλλευόταν, αλλά τώρα άλλο να είναι σε αποθήκη, δεν έχουν πια καμία αξία, θα είναι. Όταν τα πήρε όμως, δεν είχαν την αξία τους? Σαφώς και είχαν την αξία. Ποια είναι η αξία η οποία καθοριστεί? 100 ευρώ. Αυτή ισχύει, αυτή τότε. Δεν 10 ευρώ, 1 ευρώ. Αυτά που είναι. Ποια τιμή? Άρα με αυτά τα χρήματα δεν θα έπρεπε να ικανοποιηθούν 2, 3, 5, 10 να πούμε πιστωτές της εταιρείας? Είναι από τα μεγάλα θέματα που δεν ξέρω πραγματικά γιατί είναι εδώ ακόμα και 2 μήνες όμως προσωπικά κατέθεσα επιστολή στον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, ζητώντας και θέματα να γίνει και γιατί και που είναι τα χρήματα. Εδώ κάποια στιγμή επί κυρίου Κουστουνά θυμάμαι που συζητήθηκε το θέμα, δεν ξέρω να ήσασταν και παρόν, και λέει τα έχω στην τσέπη μου, τα έχω στο σπίτι μου. Δεν ξέρω, κάτι τέτοιο ακούσαμε δηλαδή από τον καθαριστή δημοτικό σύμβουλο που ήταν υπεύθυνος τότε. Είναι σοβαρά. Ο κ. Μαραβέλης, και λέμε, εντάξει, γιατί τότε μιλούσαν βέβαια για κάποιες εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ. Και λέμε, εντάξει, πώς κρατιόνται αυτά τα λεφτά? Όλοι διερωτηθήκαμε εκείνη την ώρα πώς γίνεται να βρίσκονται κάπου και να μην είναι σε κάποιο χώρο του Δήμου, σε ένα ταμείο του Δήμου. Σαν χρηματοκιβώτιο του Δήμου. Καταδεθειμένο σε μια τράπεζα. Σε μια τράπεζα. Σε ένα λογαριασμό. Δεν ήταν καν σε τράπεζα. Δεν μπορεί να το έχω στο δικό μου λογαριασμό σε καθάριση. Λέει, υπάρχουν τα χρήματα. Σε δικό μου λογαριασμό τα χρήματα. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Είναι πάρα πολλά τα θέματα προφανώς και σε ένα τόσο σύντομο χρονικό διάστημα μια συζήτηση δεν μπορούν να αναλυθούν. Νομίζω ότι πολλά βάλαμε στο τραπέζι τη συζήτηση, κύριε Χατζηευθυμίου. Το βασικότερο βέβαια για μας ήταν αυτό, λίγο να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα και ίσως βέβαια και αυτό που συνέβη να γίνει μια αφορμή να αλλάξει λίγο και η λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου. Υπάρχει πρόθεση, πιστεύω, από όλες τις παρατάξεις, τουλάχιστον αυτό έχει φανεί και αυτό αντιλαμβανόμαστε. Ίσως βέβαια οι επιστολές πάντα έχουν μια οξύτητα και πρέπει να έχουν, γιατί ο καθένας πρέπει να απαντήσει και να προσπίσει τα εγώ του, να το πω έτσι πιο απλά, και τις παραταξίσεις του, όχι μόνο του προσώπου του. Πιστεύω ότι δεν θα έπρεπε να γίνει αυτή η επιστολή από τον κύριο Δήμαρχο προς εμένα και τον κύριο Ψηλάνη, προκειμένου να μην υπάρχουν και αυτές οι απαντήσεις. Αλλά εάν πράγματι αντιλαμβάνεται ότι κάτι λάθος έχει γίνει, διότι πέστε μου, υπάρχει κάποιος λόγος για τον οποίο ξεσηκώθηκαν οι άνθρωποι? Χωρίς λόγο ξεσηκώθηκε μια περιοχή ολόκληρη. Δεν είναι ότι χωρίς λόγο. Ο λόγος είναι σαφέστατος, τον παρακολουθήσαμε από την πρώτη αρχή. Εμείς καταγράψαμε και την πρώτη λαϊκή συνέλευση στα Κοσκινού που ήταν επεισοδιακή και τη δεύτερη συνάντηση που έγινε στη συγκεκριμένη περιοχή με τους κατοίκους εκεί που είναι να εγκατασταθούν. Κύριε Μυστηλιάδη, είναι λάθος η απόφαση. Δεν ξέρω ποια επιτροπή έβγαλε αυτό το πόρισμα ότι εκεί πρέπει να εγκατασταθούν οι Αθηγάνοι, αλλά πέστε μου, ποια είναι η δραστηριότητα των Αθηγάνων? Χρησιμοποιήθηκε μια θέση, πιστεύω, από ό,τι υπόθηκε, από αυτό το φάκελο που είχε κατατεθεί από 5 διαφορετικές θέσεις που κατατέθη μια αρμόδια επιτροπή πριν πόσα χρόνια. Πόσα χρόνια. Ναι. Η οποία δεν αξιολογήθηκε ποτέ. Ποτέ δεν έγινε και επέλεγε αυτή τη θέση. Το φάκελο και επέλεξε τις θέσεις. Εγώ να σας πω για τη θέση την οποία έχει επιλεγεί. Σε ποια δραστηριότητα ασχολούνται οι Αθήγανοι, οι Ρωμά? Εντάξει, είναι γνωστή. Ό,τι παλιό δίθεν και από εδώ και από εκεί το μαζεύουμε και το. Ναι, αυτή είναι. Το περισυλλέγουμε, να το πούμε, αν το θέλουμε να το πούμε. Ναι. Κλοπή καλωδίων και ελαστικών μερών. Δεν υπάρχουν τώρα αυτά. Δεν κλέβουμε ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι εγκαταλελειμμένο και γράφει στο Δήμο εγκαταλελειμμένο, το μεταφέρουν με γερανό. Το βάζουν στη φωτιά, το καίνε. Προκειμένου να πουλήσουν σαν παλιοσίδερα. Καίγονται τα ελαστικά, τα πλαστικά μέρη του αυτοκίνητου. Κάποτε είχαν πάρει μέχρι και αυτές τις γρανιτζένες μπάλες, είχαν κάτω από τα αυτοκίνητα στο φορτηγό το μεγάλο. Κοιτάξτε όμως που είναι το πρόβλημα για τη συγκεκριμένη θέση. Η θέση αυτή είναι σκουπιδότοπος παλιός. Στον σκουπιδότοπο
δημιουργείται βιοαέριο. Ναι, αυτό είναι γνωστό. Αν γίνει οτιδήποτε, το ξεχνάμε. Εάν Μιλάμε για έκρηξη. στον χώρο εκείνο βάλουν φωτιά να κάψουν κάποια πλαστικά. Ήταν δύο μερίδες συγκεκριμένες και προφανώς τώρα συζητούσαμε και οι κάτοικοι εδώ. Τι θα λέγανε, εκεί που είναι το μοτοκρός που γίνονται αγώνες. Τι θα λέγανε λοιπόν, ότι εδώ απαγορεύεται η καύση, θα παίρνετε τα πλαστικά και εκεί σε ποιον. Να το πεις, δεν μπορεί να το πεις. Άρα λοιπόν, καταλαβαίνετε τι θα γινόταν, ότι αν κάποια στιγμή είχαμε πιθανόν μία έκρηξη, τι ζημιές θα έχει προκαλέσει στη Ρόδο. Τώρα και στο περιβάλλον. Συζητήσαμε πάρα πολλές, μην το συζητάμε, γιατί είναι και δάσος δίπλα και λοιπά, είναι πάρα πολλά. Και περιουσίες, ιδιωτικές περιουσίες. Το θέμα θεωρείται βέβαια ότι έχει λήξει, καθότι την ευθύνη από εδώ και πέρα την έχει η Γενική Αποκεντρωμένη Διοίκηση βάσει του καλλικρατικού νόμου που υπάρχει το καπέλωμα των Δήμων. Από εκεί και πέρα ο κ. Οδωρίδης θα δει τι μπορεί να κάνει και μέσω της περιφέρειας. Ο Δήμος όφιλε να προτείνει μια θέση εναλλακτική λύση, αν κάποτε χρησιμοποιηθεί. Δεν είναι σωστή αυτή η θέση. Ναι, δεν διαφωνείτε σε αυτό. Μπορεί να διαφωνώ και εγώ προσωπικά, βέβαια, θα μου πείτε. Εντάξει, δεν έχει σημασία. Και αν πηγαίναμε με σαν αγρό, όπως είπατε, θα με διαφωνούσαν με σαν αγρενή. Είναι όπως λέγανε κάποτε το εργοστάσιο του ΙΣΔΕΗ, να γίνει σε ένα πλοίο και να γυρνά γύρω-γύρω. Να βάλουμε και του Ρωμά σε ένα πλοίο να του έχουμε γύρω-γύρω. Δεν θα θέλανε αυτοί, βέβαια. Κάθε αποφασίζουν. Αν είδα την επιστολή του κυρίου Σπυροκλέα, του οποίου το παίζει Βασιλιάς και Αυτοκράτορας, που δεν υπάρχει βέβαια. Και τώρα εντάξει, δεν είναι σωστό. Πάση περιπτώσει, λοιπόν, εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω γιατί ξεπέρασε και πολλή ώρα, κύριε Χατζηφημί, για την παρουσία σήμερα εδώ. Νομίζω το βήμα πάντα είναι ανοιχτό για οποιονδήποτε θελήσει να εκφράσει την άποψή του. Και. Ναι, πείτε μου. Έχεις ένα σημείωμα και δεν ξέρω. Έχω ένα σημείωμα, ναι, επειδή δεν το. Ναι, βέβαια, να το διαβάσουμε ναι, πριν κλείσουμε, ναι. Λοιπόν, ο κ. Συλλάκης λέει ότι η ΕΔΕΚΑΜ ήταν η εταιρεία των πεταλούδων, Δερμαέ λέγεται. Εντάξει, όποια να είναι. Όποια να είναι. Δεν θα μείνουμε στο θέμα του ονόματος, η Δερμαέ. Λοιπόν, είναι θέμα ότι κάποια στιγμή, ευχαριστούμε τον κύριο Ψηλάκη που παρακολουθεί και μας έστειλε και το μήνυμα. Και να σε ευχαριστήσω και πάλι, κύριε Χατζηφθημίου, που ήσασταν σήμερα εδώ. Και εγώ σε ευχαριστώ την πρώτη έκδοση. Να ευχαριστήσω και εσάς, αγαπητοί τηλεθεατές, που ήσασταν και σήμερα κοντά μας εδώ στην πρώτη έκδοση της τηλεόρασης Ωμέγα. Το ραντεβού μας δεν το ανανεώνουμε για αύριο το απόγευμα στις 4:30. Απεργούμε, κυρίες και κύριοι. Αύριο απεργούν οι δημοσιογράφοι για το φορολογικό, το ασφαλιστικό. Όλα αυτά, όπως όλα τα επαγγέλματα, θίγονται. Και έτσι δεν θα μας έχετε αύριο κοντά σας, όπως και το δελτίο είναι στη τηλεόραση Ωμέγα. Εμείς θα τα ξαναπούμε μεθαύριο το απόγευμα, την Παρασκευή. Καλό σας βράδυ.